Καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε στο προξενείο. Όπου έχουμε πολύ καιρό να έχουμε τόσους πολλούς Έλληνες στο προξενείο και να έχει τόσο ωραία φασαρία, έτσι, μου έχει λείψει. Συνήθως οι Αμερικάνοι δεν είναι πολύ πιο προσεκτικοί. Δώστε μου 5 λεπτά για να πούμε 2 λόγια. Το αφήσαμε να κυλήσει γιατί βλέπαμε ότι πήγαινε πολύ ωραία έτσι μεταξύ σας και δεν θέλω να το χαλάσω, αλλά πρέπει να πούμε 2 λόγια. Έχω δίπλα μου, δεν θα κάνω κανένα αστείο, έχω υποσχεθεί αυτή τη φορά, θα είμαι πολύ προσεκτικός, αλλά θα ήθελα πολύ να ευχαριστήσω και τις 2 κυρίες και όλους εσάς που σήμερα μας τιμάτε, που είστε εδώ μαζί μας. Δεν θα πω πολλά σήμερα, γιατί έχει έρθει η Γενική Γραμματέας μου, η Γενική Γραμματέας Απόδημου Ελληνισμού, η κυρία Μυρογιάννη, η οποία θα εκπροσωπήσει σήμερα εδώ το Υπουργείο Εξωτερικών και θα ήθελα να κάνει ένα χαιρετισμό. Έλατε, κυρία Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Πρέσβη, για τη θερμή υποδοχή και για τη φιλοξενία. Η αλήθεια είναι ότι είναι όντως πολύ όμορφο να βλέπεις στο προξενείο, που είναι εξαιρετικά ωραίο, πρέπει να πούμε, πάρα πολύ ωραίο κτίριο και πολύ ωραία το έχετε διατηρήσει, τόσους Έλληνες και αυτή τη ζωντάνια που δίνει πάντα το ελληνικό στοιχείο. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω και πάλι την κυρία Τσιτσιανούδη, την Νικολέτα, για την προσπάθεια που έχει κάνει για το 11ο Θερινό Πανεπιστήμιο και για την προσπάθεια που κάνει αυτά τα 11 χρόνια, που μας θυμίζει πόσο σημαντική είναι η ελληνική γλώσσα και πόσο έξυπνα διασυνδέει τη θεματική αυτή με διάφορα άλλα θέματα. Βλέπουμε ότι φέτος έχει επικεντρωθεί στα ομογενειακά μέσα και όπως και συζητούσαμε και πριν, βλέπω εδώ και τον εκπρόσωπο του Εθνικού Κήρυκα, είναι πολύ σημαντική η ελληνική γλώσσα για τη διατήρηση του ελληνισμού και χωρίς το να κάνουμε δράσεις για να διατηρήσουμε τη γλώσσα μας σε κάθε επίπεδο, πραγματικά θα βρισκόμαστε σε πολύ πιο δύσκολη θέση. Οπότε πρωτοβουλίες σαν αυτή του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, είναι εδώ και η Πρή ήταν στο Πανεπιστημίο Ιωαννίνων, να τη συγχαρούμε και αυτή, δεν θα μπορούσαν να γίνουν. Και βεβαίως την καινούργια μου φίλη, τη Χρυσούλα πλέον, την Κουρκουντή, η οποία με εντυπωσίασε, μπορώ να πω, με την όλη δράση που έχει κάνει και με τη δουλειά που υπάρχει στο Center. Μόνο το κτίριο και η δουλειά που έχει γίνει εκεί, που σε κάνει να θέλεις να βρίσκεσαι, δείχνει τη δυναμική του ελληνισμού, όπως τη βλέπουμε και εδώ. Εμείς στο Υπουργείο Εξωτερικών, όπως πολύ καλά γνωρίζετε και από τον κύριο Πρέσβη, κάνουμε πάρα πολλές δράσεις, προσπαθώντας να συνδέσουμε την ομογένεια με το Μητροπολιτικό Κέντρο. Εκπονήθηκε πέρυσι το στρατηγικό σχέδιο για τον απότιμο ελληνισμό, το οποίο και συνεχίζουμε να εφαρμόζουμε και το οποίο είναι ένα δυναμικό σχέδιο. Από τις επισκέψεις και από τις συζητήσεις που κάνουμε, προσθέτουμε και συνέχεια δράσεις και κάνουμε και σημαντικές καινούργιες κινήσεις, οπότε εμείς προσπαθούμε και για καινούργιες συνεργασίες σε κάθε βήμα μας και κάθε στάδιο. Έχουμε ήδη μια πολύ καλή συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, θα την επεκτείνουμε κιόλας, και σε κάθε συνάντηση που κάνουμε. Μιλούσαμε πριν με τον πρόεδρο του Ιατρικού Συλλόγου και τον πρώην Περιφερειάρχη, τον κύριο Πατούλη, και συζητούσαμε για μια δράση που μπορούμε να κάνουμε για θεματικά προγράμματα σε σχέση με προγράμματα φιλοξενίας που κάνει το Υπουργείο Εξωτερικών σε σχέση με την ιατρική. Και μπορούμε αυτό να το επεκτείνουμε σε πάρα πολλά δεδομένα. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό που βλέπουμε εδώ και βουλευτές που έχουν έρθει από την Ελλάδα για να στηρίξουν τη δράση αυτή, γιατί έτσι δείχνουμε και έμπρακτα το πόσο όλοι μαζί ενωμένοι μπορούμε να δώσουμε μια φωνή παραπάνω και να δώσουμε μια διαφορετική δυναμική σε κάθε πρωτοβουλία. Βλέπω τον πρώην Υπουργό, τον κύριο Πέτσα, βλέπω την κυρία Κασιμάτη. Νομίζω ήταν και ο κύριος Προκετάκης εδώ, αλλά έχει φύγει ο αντιπρόεδρος της Βουλής. Είναι σημαντικό που βλέπουμε τέτοιου είδους ομαδικές συνεργασίες και προσπάθειες, γιατί συμβάλλουν ακόμη περισσότερο. Εμείς στο Υπουργείο Εξωτερικών δίνουμε πάρα πολύ βάση για τη γλώσσα και για την ελληνόγλωσσα εκπαίδευση. Πήραμε μια πρωτοβουλία πέρυσι και ενισχύουμε σε συνεργασία με τις πρεσβείες και τις αρχές μας τις έδρες ελληνικών σπουδών. Πέρυσι κάναμε 43 έδρες, ενισχύσαμε, φέτος θα ενισχύσουμε πάνω από 80 και συνεχίζουμε και τις δράσεις σε αυτό το τομέα. Οπότε όλοι μαζί είναι σημαντικό να βρισκόμαστε, να ανταλλάσσουμε ιδέες και να μπορούμε να κάνουμε παραπάνω και παραπάνω πράγματα για να διατηρήσουμε αυτή την υπέροχη γλώσσα που είναι η καρδιά του ελληνισμού. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, κύριε. Ευχαριστούμε, να είστε καλά. Λοιπόν, τώρα θα δώσω το λόγο στις αγαπημένες σας παρουσιάστριες. Ξέρω ότι σας λείψαμε. Δεν είπα τίποτα για Eurovision, έτσι το προσέξατε. Εσείς το σκεφτήκατε. Εσείς το σκεφτήκατε, εγώ δεν είπα τίποτα.
Έχω παρακαλέσει και τους βουλευτές μας να πούνε δύο κουβέντες και φυσικά και την πρίτανή μας. Θα παρακαλούσα λοιπόν να αναλάβετε γιατί δεν είναι ο ρόλος μου αυτός, να πω να αναλάβετε παρακαλώ τη ροή του προγράμματος. Με μεγάλη χαρά σας έχουμε εδώ και το εννοώ. Θα προσπαθήσω να, γιατί έχουν έρθει και κάποιοι άνθρωποι από την Ομογένεια, κυρία Γενική, και θέλω να γίνουν όλοι αυτοί connect. Δεν είναι πάρα πολύ, γιατί πλέον είναι η εποχή εδώ που είναι πιο υποτονική, αλλά με πολύ μεγάλη χαρά. Ελάτε να σας γνωρίσω εξαιρετικούς. Έχουμε και φοιτητές του Χάρβαρντ οι οποίοι θα παραμείνουν στη χώρα, από ό,τι έχω μάθει. Δεν θα φύγουν από τη χώρα εννοώ, γιατί δεν τους το επιτρέψω εγώ. Αλλά κυρίως και πάνω απ' όλα έχουμε μια εξαιρετική ομογένεια, μια ποιότητα την οποία, κυρία Γενική, δεν τη βρίσκει κανείς εύκολα. Δεν κάνω συγκρίσεις, αλλά είμαστε πολύ περήφανοι για αυτούς τους ανθρώπους. Λοιπόν, νομίζω η αγαπημένη μου Χρυσούλα και η αγαπημένη μου Κολέτα μπορούν να λάβουν δράση. Να είστε καλά. Δεν θα σας απασχολήσω εγώ προσωπικά πολύ, γιατί νομίζω αυτή είναι η ώρα να μιλήσουμε, να γνωριστούμε. Αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι ένα τεράστιο ευχαριστώ στο προξενιό μας, το οποίο πάντα είναι δίπλα μας και πέρυσι μας άνοιξε το χώρο για το 10ο καλοκαιρινό θερινό πανεπιστήμιο, φέτος για το 11ο. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ. Αυτό που έχω να πω είναι ότι είμαι βαθιά συγκινημένη, ότι βλέπω ομογενείς, βλέπω... Λίγο ησυχία παρακαλώ, συγγνώμη. Ευχαριστώ. Είμαι συγκινημένη βλέποντας το προξενείο μας να έχουμε εκπροσώπους της πατρίδας μας από τον πολιτικό χώρο, εκπροσώπους από τον ακαδημαϊκό χώρο και πραγματικά όλοι μαζευόμαστε μαζί με κοινή αγάπη την πατρίδα μας, τον ελληνισμό και την ελληνική γλώσσα. Θερμές ευχαριστίες στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, στο καλοκαιρινό θερινό πρόγραμμα, σε καινούριους φίλους που έχουμε κάνει, την κυρία Βιδάλη, εκπρόσωπο της Ομοσπονδίας, και όλοι οι άλλοι ήρθαν απόψε μαζί μας. Πάρα πολύ ωραία. Καλησπέρα σας και από μένα. Μια μεγάλη αγκαλιά εγώ νιώθω ότι έχει ανοίξει σήμερα εδώ. Είναι αλήθεια ότι η χώρα μας είναι συνδεδεμένη με τις πιο ισχυρές ιστορίες μετανάστευσης. Άρα όσο λιγότερο γνωρίζουμε για τις ιστορίες των ομογενών μας, τόσο περισσότερο ελλειπτικοί είμαστε μέσα μας, λιγότερη δική μας αυτογνωσία. Άρα οφείλουμε, το νιώθουμε, το υπηρετούμε. Ευχαριστούμε για όλη την υποστήριξη του Υπουργείου Εξωτερικών, την Γενική Γραμματέα, με την οποία έχουμε μια υπέροχη συνεργασία. Ευχαριστούμε το προξενείο μας, το Μαλιώτιο Πολιτιστικό Κέντρο, όλη την ομάδα, τον Γιώργο, τη Χρυσούλα, είμαστε οικογένεια είπαμε. Και φυσικά τους σκητσογράφους μας που ήρθαν και κόσμησαν με αυτή τη φοβερή νιοπομπή που ξεκίνησε, λέω εγώ, ξεκίνησε από τη λίμνη των Ιωαννίνων η νιοπομπή, πέρασε όμως τον Ατλαντικό, τα καταφέραμε. Και έτσι τον Ανδρέα, τον Ηλία και τον Στάθη. Και βεβαίως όλους τους δημοσιογράφους μας έχουν υποστηρίξει πάρα πολύ. Και ένα πράγμα θα πω, δεν θέλω καθόλου να πω περισσότερα, το Διεθνές Θερινό Πανεπιστήμιο ξεκινά την ημέρα που τελειώνει. Αυτό νομίζω λέει πολλά πόσο θα εργαστούμε την επόμενη μέρα για να προχωρήσουμε αυτά που έχουμε σχεδιάσει. Ο κύριος Δημήτριος Καντός, ο πρόεδρος του Hellenic Σχολικρός, όρισε απόψε τον κύριο Καντώνη, ο οποίος υπήρξε ο πρόεδρος πριν τον κύριο Καντό, να μας πει μερικά λόγια. I was going to try to do this in Greek, but the spontaneity leaves me when I try to do it that way. So I'm going to speak in my native tongue. First off, this city has been blessed with one of the finest consul generals that we possibly could have. And from the first time that we met at lunch, Presbytera Chrysula and I, and Simeon, we clicked immediately because we understood that our missions were aligned. We were not in competition with each other. We all had the same mission in mind, which was to go ahead and to advance Hellenism, to enhance the Greek language, to have our culture be more well understood, not only amongst the Hellenes, but among Philhellenes and Americans in general. Also, I would be absolutely remiss in not thanking Presbytera Chrysula
and my dear friend Nicoletta, to describe them as a dynamic duo is the understatement of the decade. It's kind of nitro and glycerin. The two of them together are amazing, and it's unusual for two personalities that both have the same energy, that both have the same standards, can get along with each other. And they actually have done that in an amazing manner. But the Meliodas Center is still in its infancy. And what it has still to accomplish is 1, 2, 3, 5 years out in the future. And it's going to take the support of people like you to attend, for you to talk about it, because we are only going to be successful as the people who find satisfaction, learning by attending these things, coming to us with ideas, whether or not they're American, whether or not they're from Athens, whether or not they're from Thessaloniki. So I want to thank you most of all, because you make this successful. So thank you all very much for being here. Θα θέλω να καλέσουμε τώρα την Ρέκτορ από το Πανεπιστήμιο Ιωνίνων να μας πει μερικά λόγια. Κύριε Πρόξενε, ευχαριστούμε. Καλησπέρα και από μένα. Κύριε Καντώνη, θα σας πω κάτι. Στο Πανεπιστήμιο Ιωνίνων υπάρχει κέντρο διδασκαλίας ελληνικής γλώσσας και πολιτισμού. Εκεί οι νεαροί, συνήθως college students, έρχονται για 1 μήνα, 2 μήνες ή και 3 μήνες το καλοκαίρι και κάνουν μαθήματα. Λοιπόν, με μεγάλη μας χαρά, ως ελάχιστη ανταπόδοση προς αυτό που μας έχετε κάνει, θα σας φιλοξενήσουμε. You have time. Πότε Σεπτεμβρίου μπορώ να αρχίσω? July. It's June and July. Okay? Okay, I will send you the information, and by next year I'll have you talking like Greek. You are Greek, but like native Greek, native speaking Greek. So this is our promise to you, okay? So you are welcome to. Okay, thank you very much. Thank you, really, thank you. Okay. Οπότε καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα και από μένα, κύριε Πρόξενε, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αγαπητή ηγεσία και ευχαριστούμε όλους. Πραγματικά, όλοι οι Έλληνες, ιδίως όταν βρισκόμαστε εκτός Ελλάδος, βοηθάμε ένας τον άλλο. Αλλά και εντός Ελλάδος ποτέ δεν συναντήσαμε καμία δυσκολία στο να βρούμε στήριξη για αυτό το θερινό πανεπιστήμιο. Αλλά αυτό μάλλον οφείλεται στην κυρία Τσιτσανούδη. Γιατί η κυρία Τσιτσανούδη έχει αυτή την ικανότητα να πείθει τους άλλους για το σκοπό. Να μας συστρατεύει όλους για ένα σκοπό. Και αυτός ο σκοπός είναι πραγματικά σημαντικός. Εμείς στο Πανεπιστήμιο Ιωνίνων είμαστε στην περιφέρεια, όπως ξέρετε. Όμως είμαστε ένας θεσμός που είναι θεμελιώδης για την Ήπειρο. Ένας θεσμός που έχει βοηθήσει την ανάπτυξη της Υπήρου. Και ξέρουμε τι σημαίνει και να σε ξεχνάνε μερικές φορές. Και ενώ κάνεις πάρα πολλά πράγματα, ξαφνικά αυτό να μην είναι ορατό. Άρα πάρα πολύ καλά μπορούμε να συνδεθούμε με αυτό που πέρασε το Μαλιώτιο Cultural Center. Όπως έχω ακούσει από τη Χρυσούλα, που επίσης ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το Μαλιώτιο Cultural Center κάνει ένα rejuvenation και regeneration. Και μετά από πολλά χρόνια είναι πάλι ενεργό. Και χαίρομαι που βρέθηκαν πραγματικά, όπως είπε ο κύριος Πρόξενος, στον δρόμο τους αυτές οι δύο κυρίες, οι οποίες κάνουν τα πάντα possible. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Χαιρόμαστε που το Πανεπιστήμιο Ιωνίνων είναι εδώ. Θα είναι εδώ πάντα να βοηθάει σε ό,τι χρειαστείτε. Χαίρομαι πάρα πολύ γιατί υπάρχει ακόμα μία σύμπτωση. Σήμερα, το ξέρω και από πέρυσι, αλλά και σήμερα, που έκανα μια βόλτα στο Holy Cross, είδα και του Πατριάρχη Αθηναγόρα την προτομή και τι λέει από κάτω, από το Βασιλικό στη Βασιλεύουσα. Το Βασιλικό, όπως ξέρετε, είναι στην Ήπειρο. Άρα μπορούμε να πούμε από τα Ιωάννινα στη Βοστόνη. Και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ τις δύο κυρίες που made all possible και όλους όσους βοήθησαν, γιατί πραγματικά βοήθησατε πολύ και ευχαριστούμε. Λοιπόν, θα παρακαλέσω τον βουλευτή και πρώην Υπουργό κύριο Πέτσα να πει 2 λόγια, παρακαλώ. Ευχαριστώ. Ελάτε, κύριε. Καλησπέρα. Λίγο ησυχία μόνο. Καλησπέρα και από μένα. Έχουμε τελειώσει, μην ανησυχείτε. Ευχαριστώ. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ, κύριε Πρόξενε, φίλε Σημειών. Ευχαριστώ όλους εσάς που είστε εδώ σήμερα και φυσικά η αφορμή για να είμαστε εδώ σήμερα, το 11ο Διεθνές Θερινό Πανεπιστήμιο, είναι μια πραγματικά όμορφη αφορμή για να βρεθούμε σε αυτή την πανέμορφη πόλη, η οποία αγκάλιασε τους Έλληνες, αλλά και εμείς αγκαλιάζουμε τη Βοστόνη για αυτά τα οποία πρεσβεύει και στέλνει παντού στον κόσμο. Θα ήθελα να πω 2 λόγια, όχι μόνο για ευχαριστίες όπως ακούστηκαν πριν, αλλά τι κρατάω εγώ φεύγοντας σε 2 μέρες από εδώ, από αυτό το 11ο Διεθνές Θερινό Πανεπιστήμιο.
κρατάω μια κραυγή αγωνίας, την οποία άκουσα κυρίως από τους εκπροσώπους των μέσων ενημέρωσης, για μια φθήνουσα πορεία της ελληνικής γλώσσας, ιδίως όσον αφορά της τρίτης και τέταρτης γενιάς ομογενείς, είτε εδώ, Ελληνοαμερικανούς, είτε σε άλλες γωνιές του πλανήτη. Και αν μπορώ εγώ να πω κάτι, και θα ήθελα να κάνω ό,τι μπορώ μέχρι να γίνει το 12ο Διεθνές Θερινό Πανεπιστήμιο γι' αυτό, είναι ότι θα κάνω πραγματικά ό,τι μπορώ για να αυξήσουμε όσο είναι δυνατόν την ορατή συμμετοχή της πολιτείας στα προγράμματα εκπαίδευσης στο εξωτερικό. Είτε αφορούν τα παραδοσιακά προγράμματα εκπαίδευσης στο εξωτερικό μέσω αποσπασμένων εκπαιδευτικών, είτε αφορούν την ενίσχυση με εκπαιδευτικού στα charter schools εδώ στην Αμερική, για παράδειγμα, είτε αφορούν την προσπάθεια να φτιάξουμε κάμπουσες στην Ελλάδα το καλοκαίρι, ενδεχομένως για να φιλοξενούμε ανθρώπους για να μιλούν, είτε για να έχουμε την δυνατότητα πραγματικών δίγλωσσων σχολείων. Αγκαλιάσαμε, σαν Βουλή των Ελλήνων και Επιτροπή Ελληνισμού της Διασποράς, και φαντάζομαι θα πει και η κυρία Κασιμάτη, συνάδελφος, κάποια πράγματα γι' αυτό. Αγκαλιάσαμε το στρατηγικό σχέδιο του Υπουργείου Εξωτερικών. Το στηρίζουμε, αλλά δεν μας είναι αρκετό. Είμαστε πιο φιλόδοξοι, σαν βουλευτές που βλέπουμε αυτή την αγωνία που ακούσαμε αυτές τις μέρες. Και εγώ προσωπικά θα φτάσω μέχρι και τον Πρωθυπουργό για να κάνω ό,τι μπορώ για να ενισχύσω αυτή την προσπάθεια. Εύχομαι πραγματικά τα συμπεράσματα του Διεθνούς Πανεπιστημίου αυτό το καλοκαίρι να φτάσουν σε πολλά αυτιά και όσο πιο ψηλά γίνεται και να κινητοποιήσουν ανθρώπους, να πατήσουν τα κατάλληλα κουμπιά. Εγώ θα προσπαθήσω γι' αυτό. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Κυρία Κασιμάτη, θα σας παρακαλέσω κι εσείς. Ελάτε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ κύριε Πρόξενε. Ευχαριστώ όλους για την παρουσία και για την θερμή φιλοξενία, την αγαπητή Χρυσούλα Κουρκουντή, την κυρία Τσιτσανούδη, εσάς κύριε Πρόεδρε. Θέλω να πω ότι είναι πραγματικά πολύ συγκινητικό το γεγονός ότι είναι και πολύ μεγάλη η τιμή να μετέχουμε στις εργασίες του 11ου Διεθνούς Θερινού Πανεπιστημίου, που αναδεικνύεται σε έναν θεσμό που, όπως είπα και στην ομιλία μου στο χαιρετισμό, για μένα προβάλλει ένα πρότυπο, ένα σκοπό, και η διεθνοποίηση τέτοιων σκοπών όπως είναι η διάδοση της ελληνικής γλώσσας και του ελληνικού πολιτισμού είναι πραγματικά πολύ υψηλός. Αυτό το λέω γιατί ζούμε σε μια εποχή όπου ο ανθρωπισμός είναι πραγματικά ζητούμενο και ο ανθρωπισμός είναι το μήνυμα της ελληνικής γλώσσας, είναι το μήνυμα του ελληνικού πολιτισμού. Και λόγω της ιδιαίτερης γεωπολιτικής συνθήκης στην οποία είναι η χώρα μας, αλλά και γενικά η αναταραχή στην οποία είναι ο κόσμος, αλλά και οι τεχνολογικές εξελίξεις που μπορώ να πω ότι αποανθρωποποιούν πολλές πτυχές της ζωής μας, και θα το κάνουν αυτό στο μέλλον, καθιστούν αναγκαίο και επιτακτικό για εμάς, τους Έλληνες, που είμαστε οι φορείς αυτής της γλώσσας και οι φορείς αυτού του πολιτισμού, να διαδώσουμε ακριβώς και αυτά τα μηνύματα και αυτή τη γνώση. Επίσης, το γεγονός ότι ως Έλληνες και Ελληνίδες βρισκόμαστε σήμερα εδώ, τασσόμαστε σε έναν κοινό σκοπό, νομίζω ότι μας γεμίζει και με μια αναγκαία εθνική αυτοσυνειδησία και για τα όσα πρέπει να υπερασπιστούμε για τη χώρα μας, η οποία είναι σε μια ακριβώς πολύ δύσκολη επίσης γεωπολιτική συνθήκη. Αυτό νομίζω ότι και οι πλέον αδαείς πλέον το καταλαβαίνουν. Και άρα θεωρώ ότι τα πάντα είναι μπορετά εφόσον υπάρξει αυτή η εθνική αυτοσυνειδησία και η συναίσθηση των συνθήκων. Κατά τα λοιπά, όσον αφορά το εκπαιδευτικό θέμα, είναι απολύτως επιβεβλημένο η ελληνομάθεια να υποστηριχθεί από την ελληνική πολιτεία και διακηρυκτικά, γιατί εν αρχή είναι ο λόγος, αλλά και στην πράξη. Και βεβαίως και από την Επιτροπή Ελληνισμού της Διασποράς, στην οποία είμαι αντιπρόεδρος, έχουμε μαζί με όλο το Προεδρείο και όλη την Επιτροπή βεβαίως, όλοι οι συνάδελφοι, πιέζουμε σε αυτή την κατεύθυνση και θα είμαστε παρόντες για να προωθηθούν αυτά τα ζητήματα, το ζήτημα της προώθησης της ελληνομάθειας, γιατί ακριβώς η Ελλάδα είναι πολύ μεγαλύτερη όταν
όταν υποστηρίζει τον ελληνικό λαό, ο οποίος ο ελληνικός λαός είναι παντού στον κόσμο, είναι ακριβώς, η πλατήτητα του ελληνισμού είναι η ομογένεια, η οποία έχει μια διπλή διαδρομή, να επιβιώνει καταρχάς σε ένα τόπο, το πρώτον. Το δεύτερον όμως είναι και να γίνεται η ίδια πρεσβευτής και υπερασπιστής της χώρας και των εθνικών θεμάτων. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο τα καθήκοντά μας είναι πολλαπλά. Θέλω να πω συγχαρητήρια και πάλι για την διοργάνωση και στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, γιατί αποδεικνύει την δύναμη του Δημοσίου Πανεπιστημίου και τη δύναμη των περιφερειακών πανεπιστημίων, τα οποία πρέπει να υποστηριχθούν με όλους τους τρόπους. Και πάλι σας ευχαριστώ πολύ. Εύχομαι καλή συνέχεια. Έχουμε ακόμα άλλες 2 μέρες εργασιών και όσον αφορά και τα συμπεράσματα, έχουμε ήδη συζητήσει ότι θα πρέπει να εκτυπωθούν από την Ελληνική Βουλή και να καταστούν κοινωνοί ο περισσότερος δυνατός κόσμος και βέβαια αυτό για να υπάρξουν και να είναι το έναυσμα και για άλλες τέτοιες δράσεις. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Ξέρω είστε κουρασμένοι, αλλά αυτό θα μου δώσετε 1 λεπτό να πω κάτι γιατί έχει σημασία. Δώστε μου πραγματικά 1 λεπτό για να κλείσουμε. Είναι πολλοί άνθρωποι που θα ήθελαν να μιλήσουν σήμερα. Θα το κλείσω εδώ γιατί καταλαβαίνω ότι είναι και, πώς το λένε, είναι και μεγάλη απέτηση να περιμένει κανείς να μας ακούσει όλους. Αλλά θέλω να κλείσω για το εξής. Φέτος συμπληρώνονται 110 χρόνια από τον Εθνικό Κήρυκα, γιατί αυτό είναι ομογενειακό μέσο. Είστε όλοι εδώ, έτσι δεν είναι, κύριε Καλμούκο, δεν είναι 110 χρόνια. 110 χρόνια. Και θα ήθελα να κλείσω με αυτό, γιατί αυτό όλο έγινε για τα ομογενειακά μέσα, έτσι. Να μην το ξεχνάμε αυτό. Έτσι. Και θα ήθελα αυτά τα 110 χρόνια να γίνουν πολύ περισσότερα και να ευχηθώ και το λέω με την καρδιά μου να ακούσουν όλοι την ομιλία που κάνατε, κύριε Καλμούκο. Όχι εκπροσωπώντας τον Κήρυκα, αλλά θεωρώ ένα πολύ μεγάλο μέρος της ομογένειας. Σας ευχαριστώ όλους, να είστε καλά, καλό βράδυ. Τώρα θα βγει και φαγητό, έχουμε ακόμα κρασί. Νομίζω φαγητό και κρασί, οι Έλληνες είμαστε ok, δεν χρειαζόμαστε κάτι άλλο. Σας ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά, καλό βράδυ.